Εδώ το Survivor της Άνδρου. Σάκη. Καλώς ήρθατε και πάλι στην εξωτικό Δομήνικο. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που παρουσιάζω αυτό το τηλεπαιχνίδι. Αλλά είναι κάτι ζωντανό. Κοιτάξτε, έχω πει, το έχω πει πάρα πολλές φορές. 1, 2, 3 σπάραγγια! Σπάραγγια λένε. 1, 2, 3 σπάραγγια! Τι έκανα εγώ? Θα σηκωθώ. Θα παίρναμε ανάμεσα. Ο ένας θα κάτσει από εδώ. Φτάνει, επιστρέφει, δίνει τη σκητάλη και όποιος επιστρέψει πρώτος. Ωραία, εγώ είμαι. Κύριε Σάκη, το έπαθλο σήμερα ποιο είναι? Αυτό το μαχαίρι. Θα τα γαμίσουμε όλοι. Με το 3 πατάμε γραμμή, γυρίζουμε, δίνουμε τη σκητάλη και θα κρατήσουμε. Ναι, βρε. Γι' αυτό έχω βάλει έτσι τις ομάδες. Οι κανόνες είναι αυτοί. Θέλετε να παίξετε? 100.000 είναι αυτά. Λοιπόν, 1, 2, 3. Βλέπουμε έναν αμφίροπο αγώνα. Τρελά τραυματισμό! Τον έχω τραβήξει τραυματισμό. Τον έχω τραβήξει. Κάπως έχουν μπερδευτεί. Γυρίζει. Γυρίζει να το πιάσει. Όχι ρε, και εσύ μπορούσε να το κάνεις. Όποιος το ρίξει πρώτος. Ωραία, όποιος και από τους δύο να το ρίξει. Όχι. Και μπορεί να το κάνεις και εσύ. Έχει πιει η Ειρήνη και μου χαλάει το τερέν. Σήμερα θα αγωνιστείτε για αυτό. Το περιβόητο σπαθί του Κόναν. Το αγώνισμα είναι απλό. Ο διαγωνιζόμενος τρέχει μέχρι το τέρμα, πηδώντας το κοντάρι, γυρνώντας δίνει τη σκητάλη στον επόμενο
Ο επόμενος κάνει το ίδιο πράγμα και μετά πρέπει να στοχεύσουν αυτό το κλαδί. Είσαστε έτοιμοι? 1, 2, 3, πάμε! Αυτή ξεκίνησε πιο γρήγορα. Στο Αυτή 3 ξεκίνησε το επόμενο. Ας το βγάλω στο παιδάκι. Ω! Επόμενος! Μπράβο, εγώ. Ω! Δεν θα ρίξει ποτέ. Οι μαχητές νίκησαν! Το έπαθλο είναι δικό σας. Να ψαρέψετε ό,τι θέλετε.